Γεια σας παιδιά, σε ένα νέο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε το βίντεο που είπαμε ότι θα γίνει το επόμενο. Το βίντεο είναι, θα παίξουμε ένα μάτι στο Beer Ranked και άμα χάσω θα πρέπει να θα είμαι αναγκασμένος να βουτήξω στη θάλασσα. Πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν παιδιά, είμαστε εδώ τώρα, περιμένουμε να μπούμε στο match. Εντάξει, έχω λίγο άγχος να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν θέλω να βουτήξω αυτή τη στιγμή. Όχι μόνο αυτό, πέρα το ότι δεν θέλω να βουτήξω, ακόμα κάνει και λίγο κρύο να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, μόλις μπήκαμε στο map, μπήκε ένα map, το καινούριο map, το οποίο δεν μου πολύ αρέσει. Μπορεί να χάσω, τέλος πάντων δεν πειράζει. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Στόχος μου είναι να κερδίσω ή να μην χρειαστεί να βουτήξω στη θάλασσα. Και να σας πω, να σας διευκρινίσω ότι το σημείο που θα βουτήξω θα είναι ένα σημείο το οποίο θα είναι βαθύ. Δεν θα κάνουμε φλωριές να μπούμε από την άμμο, θα κάνουμε κανονική βουτιά. Κάναμε ήδη το πρώτο kill, μάγκες, από ό,τι βλέπετε. Πολύ καλά πηγαίνει μέχρι τώρα, να πω την αλήθεια. Παρότι είναι λίγο damage, αλλά δεν πειράζει. Είναι και το map το οποίο μας δυσκολεύει. Όλα κάτω πέφτουν γάμο. Εντάξει, προφανές και τον τρώγαμε. Όχι ρε γάμο. Μάγκες, δυστυχώς χάσαμε γρήγορα. Επειδή στο κανάλι μου θα βλέπετε πάντα αληθινά βίντεο, και ναι, θα πάμε όντως να βουτήξουμε. Θα πάω τώρα να βουτήξω. Χάσαμε, το challenge είναι challenge, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Και ναι, κλείνω το βίντεο και πάμε. Και ναι παιδιά, αυτό το βίντεο, βάλτε like και subscribe, και άμα πάει καλά αυτό το βίντεο θα ανεβάσουμε πιο ακραία πράγματα.